Κάτσε να βάλω φακό, περίμενε. Δείξε το μοτέρ. Ναι, να, το λέει εδώ. Λιφάν. Να και ο οδηγός. Νάτος. Άιντε, βάλ' τον μπροστά. Εδώ. Αυτό τα λέει όλα. Νάτο. Γιαμάχα. Να και ο οδηγός. Δεν έχεις καμία ελπίδα, φίλε, φύγε. Πού είσαι ρε Στάθη? Γεια σου Αττιτσόπουλε. Τι έγινε? Καλά ρε. Κασόλο πότε θα παίξουμε ρε? Τώρα σύντομα. Ρε μαλάκα, αυτά τα βάλουμε στα Facebook. Ναι ρε. Πού είσαι ρε? Κάνει μαλάκι. Άντε. Το F1 θα είναι μπροστά, θα το δείτε. Τώρα λέγεται. Άι στο διάλογο ρε ξεφτύλα. Άντε στο διάλογο. Άντε, με τα δείχνοντά σας πάλι. Μαλάκα, ξεφτύλα. Φίλε, το είδες? Το είδα ρε εσύ. Γρήγορα ρε φίλε. Ξεφτύλας τελείωσα. Θέλει θέμα. Περιμένετε ρε. Περιμένετε λίγο ρε μαλάκες να βάλω και φως. Αφού ο άλλος ο μαλάκας δεν ξέρει να κάνει κίνηση ρε. Και να θέλει δεν μπορεί αφού δεν συμπλεκτάρει. Τι έγινε ρε? Δεν μου παίρνει βρήκε. Γιατί? Ποιος κερδάει πήρες? Όπα μαλάκα, μάτια. Μαλάκα, αυτό δεν πάει φίλε. Σε περιμένει πάνω. Δεν πας άλλο.